Η Ιερανική Επιτροπή Αγίου Σάββα του Αγιασμένου στον Ύψωνα, με την ευκαιρία της εορτής του Αγίου Σάββα, πραγματοποίησε χθες βράδυ σε γνωστή αίθουσα εκδηλώσεων στον Ύψωνα συναισθίαση, τα έσοδα της οποίας θα διατεθούν για την υποανέγερση εκκλησία του Αγίου Σάββα. Η κάμερα του Έξτρα ήταν εκεί. Απόψε ήρθαμε να διασκεδάσουμε μαζί με την Ιερανική Επιτροπή του Αγίου Σάββα της περιοχής Ύψωνα, που σκοπό έχει αυτή η εκδήλωση ουσιαστικά να μαζέψει χρήματα για να ολοκληρωθεί η εκκλησία του Αγίου Σάββα που χτίζεται στον Ύψωνα. Εμείς, σαν φίλοι αυτής της Επιτροπής και του Ύψωνα, έχουμε πρωτοστατήσει μαζί με τον αγαπητό φίλο Μητροπολίτη Βόστρο, κύριο Τιμόθεο, και έχουμε μεταβεί μαζί με την Ιερανική Επιτροπή αλλά και το Κοινοτικό Συμβούλιο του Ύψωνα μαζί με τον πρόεδρο της κοινότητας, και έχουμε συναντηθεί με τον Πατριάρχη, τον Μακαριότατο Πατριάρχη Ιεροσολύμο, από τον οποίο ζητήσαμε την οικονομική στήριξη και βοήθεια του Πατριαρχείου Ιεροσολύμου προς την Εκκλησία του Αγίου Σάββα. Πράγματι, ο Μακαριότατος δέχτηκε με αγάπη τους ανθρώπους που πήγαν στο Ιεροσόλυμα, στον Πανάγιο Τάφο και στο Πατριαρχείο, και αυτή η επίσκεψη είχε ως αποτέλεσμα σήμερα ο Μητροπολίτης Βόστρο να έρθει να ανακοινώσει μια μεγάλη εισφορά προς την Ιερανική Επιτροπή και κατ' επέκταση προς τη δουλειά που κάνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, και να ενισχύσει σε τελική ανάλυση το έργο που γίνεται αυτή τη στιγμή.